Αυτό είναι λοιπόν το Desire HD, το νέο κινητό της HTC. Εντυπωσιακή οθόνη, 4,3 ίντσες. Πολύ καλή απόκριση από την οθόνη. Μάλιστα, από ό,τι παρατηρήσαμε, δεν έχει τα lags που υπάρχουν ακόμα στις άλλες συσκευές HTC. Έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. Η συσκευή είναι αρκετά λεπτή. Βλέπουμε από πίσω την κάμερα των 8 MP με το διπλό LED flash. Η γνωστή διχρωμία που έχουμε δει στα τελευταία κινητά της HTC. Η ποιότητα είναι αρκετά καλή, αν και όχι αυτό που θα περιμέναμε, η ποιότητα στα πλαστικά. Πολύ καλή ανταπόκριση σε όλες τις εφαρμογές. Θα πούνε 2 λεπτά. Φυσικά το βίντεο φαίνεται ιδανικά σε αυτή τη συσκευή, με αυτό το μέγεθος της οθόνης και πολύ καλή γωνία θέασης κιόλας. Να δούμε και πώς φαίνονται οι σελίδες στο ίντερνετ. Απολαυστική οθόνη. Βλέπετε ολόκληρη τη σελίδα χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια. Υπάκουει και στο zoom. Πάλι όπως βλέπετε χωρίς lag. Αυτό λοιπόν ήταν το Desire HD. Πάρα πολύ όμορφη συσκευή. Σίγουρα θα κλέψει καρδιές με αυτή την τεράστια οθόνη και το υπέροχο Sense UI της HTC.